Μία κατσαρόλα, θα μαγειρέψει μάλλον. Για να Περιστέρη! Bye bye! Για να σας ρωτήσω, περνάμε καλά? Πάρα πολύ ωραία. Τι λέγατε όμως τώρα, να σταματήσουμε τη μουσική και να γίνουμε μια μεγάλη παρέα και μια ωραία ατμόσφαιρα. Όλοι οι φίλοι μου να γίνετε βοηθοί μου στα μαγικά, θέλετε? Καταρχήν θα σηκώσω γρήγορα πάνω, να έρθει ποιος θα έρθει, περιμένετε, μην κάνετε σταπολιές. Θα έρθει, θέλω ένα αγόρι ζωηρό. Έλα ζωηρέ πάνω γρήγορα. Χειροκρότημα για το φίλο μας, έλα γρήγορα πάνω. Πώς λένε εσένα? Δημοσθένη. Δημοσθένη, πόσο χρόνο είσαι? 5,5. Εγώ κοντεύω 6 παρά 20. Πας λίγο πίσω. Δημοσθένη, είσαι έτοιμος να γίνεις βοηθός ταχυδακτηλουργού? Ναι. Ωραία, μην εδώ, μην κουνηθείς, διότι παιδιά ξέρετε τι σκέφτηκα. Τόση ώρα που κάνω τα μαγικά δεν σας εμφάνισα ένα κουνέλι. Θέλετε να εμφανίσουμε ένα κουνελάκι? Ωραία. Εγώ όμως παιδιά έχω μια καλύτερη ιδέα. Έλα από εδώ Δημοσθένη σε παρακαλώ. Από εδώ. Μπράβο. Θα ήθελα να κάνουμε το Δημοσθένη ένα κουνελάκι. Θέλετε? Δημοσθένη, θες να σε κάνουμε ένα κουνελάκι? Ναι. Ωραία, περίμενε, δεν θα μάθεις τίποτα. Και προσέξτε φίλοι μου πώς ακριβώς ένας μάγος μπορεί να κάνει ένα φίλο μας σαν το Δημοσθένη ένα ωραίο και χαριτωμένο κουνελάκι. Φυσικά παιδιά να πάρουμε στα χέρια μας το μαγικό ραβδί. Θα έρθουμε στο Δημοσθένη, θα το κοιτάξουμε όλοι προσεκτικά και θα πούμε με το 1, με το 2, με το 3 έγινε κουνέλι. Χαπ! Και θα δείτε παιδιά ότι ο φίλος μας Δημοσθένης έγινε ένα χαριτωμένο κουνελάκι. Και για να δεις Δημοσθένη τι είναι το κοινό μας, να και ο θείος κούνελος εδώ. Εντάξει. Κράτησε Δημοσθένη λίγο το μικρόφωνο και όλα τα παιδιά θέλω να μετρήσετε μέχρι το 10 να δούμε πόσο γρήγορα θα τυλίξω το ραβδί. Πάμε. Είσαστε πάρα πολύ γρήγορα και μέχρι το 100 να μετρήσετε. Εγώ εδώ θα είμαι να τυλίγω το ραβδί. Τώρα όμως παιδιά ήρθε η ώρα που όλοι περιμένατε. Επιτέλους ο φίλος μας ο Δημοσθένης θα κάνει το πρώτο του μαγικό. Δημοσθένη, βλέπεις αυτό το ποτήρι με το νερό? Κράτησε το, μίλησε το, πες μας ότι είναι πραγματικό νερό και δεν κρύβει κάποιο τρίκ. Μίλησε το μόνο, μην πιείς. Μίλησε, είναι νερό. Μην πιείς γιατί το Περιστέρι μου ο Πίπης είχε κάνει μέσα το πιπί του. Είναι νερό? Ναι. Μπράβο. Δημοσθένη, πρόσεξε τι θα κάνουμε. Θα πάρω το μαγικό μου τραπέζι, αυτό εδώ πέρα το μαγικό χωνί, το οποίο Δημοσθένη μπορούμε να βλέπουμε όλα τα παιδιά από μέσα, όπως και εσύ, όπως και εγώ, και τι σύμπτωση και αυτά μας βλέπουν. Δημοσθένη, θέλεις να κάνουμε το νερό, να το μετατρέψουμε στο πιο αγαπημένο σου αναψυκτικό? Ναι. Ωραία. Πες μου γρήγορα το αγαπημένο σου αναψυκτικό στα αυτή, μην τα Κουσιάνος. Ωραία. Ξέρετε παιδιά τι μου είπε? Τι αναψυκτικό μου είπε? Σιγά μη μου είπε και το βερίκοκο. Όχι, θα το πάρει το ποτάμι. Ο φίλος μου παιδιά ο Δημοσθένης θέλει να πιει ουζάκι. Λοιπόν, Δημοσθένη δεν σου χαλάσω χατήρι, θα πιει σούζο, αλλά δεν πιστεύω να οδηγείς καμιά μπεμπέ και να σε γράψουμε τα γελκοτέστ. Έτσι πράγμα. Δημοσθένη, πρόσεξε, αφού βάλω πρώτα παιδιά το μικρόφωνο στην ειδική θήκη, τη μαγική τσέπη, στη συνέχεια θα πάρω το νεράκι και θα το βάλω θα πάρω, μάλλον κράτησα το πέρα Δημοσθένη γιατί μπερδεύτηκα. Συγγνώμη. Θα πάρω το χωνάκι, θα το βάλω στο χέρι μου και θα πάρω το ποτήρι και θα δείξω όλο το περιεχόμενο παιδιά του ποτηριού μέσα στο χωνί το μαγικό. Και θα δείτε ότι σε λίγα δευτερόλεπτα φίλοι μου το νεράκι θα γίνει ουζάκι. Μόνο ουζό, θα βγάλει και μεζές, το λέω. Κράτησε Δημοσθένη καλά το ποτηράκι στα χέρια σου
Και όλοι οι φίλοι μου θέλω να φυσήξετε μια φορά δυνατά επάνω στο χωνάκι. Φυσήξτε, είπα, όχι φτύστε. Φάγατε σουβλάκια. Μυρίζετε τζατζίκια. Δημοσθένη. Αδειάζω τώρα όλο το περιεχόμενο και πάλι μέσα στο ποτήρι. Και ναι, παιδιά, θα δείτε ότι το νεράκι έγινε πλέον ουζάκι. Έχουμε και πάλι όλη την ποσότητα με το νερό μέσα στο ποτήρι. Και τώρα ο Δεν είναι όλοι. Δημοσθένη, μήπως είπες καθόλου νερό την ώρα που γύρισα? Όχι. Παιδιά, εγώ τον είδα ότι ήπια, ψέματα λέει. Τον είδατε? Ωραία. Θέλετε να του κάνουμε ένα μαγικό πείραμα? Ο φίλος μας ο Δημοσθένης είναι τόσο καλός μάγος που μπορεί και απορροφά το νερό, παιδιά, με μαγική ιδιότητα. Πού ξέρετε, μπορεί, άμα έχει τόσο μαγική δύναμη και ιδιότητα, να πάει στην εκπομπή του Γιούρι Γκέλερ 2. Τον είδατε τον Γιούρι Γκέλερ? Μπράβο. Είδατε και τον Γιώργο τον Λούκο που κόπηκε στο 4ο επεισόδιο? Εμένα είχε δάσκαλο. Αυτά έπαθε. Λοιπόν, Δημοσθένη, πρόσεξε να δεις τι θα κάνουμε τώρα. Θα βάλω το χωνάκι, παιδιά, στη μητούλα του φίλου μου του Δημοσθένη, γιατί βλέπω ότι είναι μαγική και χαριτωμένη. Και θα δείτε, παιδιά, ότι από τη μητούλα του θα βγει λίγο νεράκι. Δημοσθένη, ξέρεις όμως τι γίνεται? Γύρισε λίγο το κεφαλάκι σου, γιατί το αυτί σου εδώ πέρα βλέπω. Άμα βάλω το χωνί, θα βάλω και από εδώ πέρα λίγο νερό. Όμως, παιδιά, σκέφτηκα με το Δημοσθένη να σας κάνω μια επίδειξη πώς ήταν τα παλιά τα χρόνια στα πηγάδια οι χειροκίνητες τρόπες που ο παππού και η γιαγιά παίρναν το νερό από το πηγάδι. Πάνω κάτω την τρόπα, πάνω κάτω την τρόπα να πάρουμε το νερό, πάνω την τρόπα, κάτσε εκεί πέρα Δημοσθένη, πάνω την τρόπα να πάρω και από εδώ λίγο νερό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εδώ τώρα, φίλοι μου, θα κάνω την τελευταία ερώτηση στο φίλο μου το Δημοσθένη, την ερώτηση κλειδί. Δημοσθένη, τι ομάδα είσαι? Ωραία. Δημοσθένη, κάνε μου μια χάρη, σε παρακαλώ. Κοίταξε ψηλά στον ουρανό τη σημαία της ΑΕΚ να πάρω και από εδώ λίγο νερό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Για την ΑΕΚ δεν το πήγε πολύ πράγμα όμως. Ευχαριστώ, Δημοσθένη. Κατρουλιό το κάνεις το ούλο στην υγεία σου. Κάτσε κάτω, χειροκρότημα δυνατό. Τώρα όμως, φίλοι μου, ήρθε η ώρα που όλοι περιμένατε. Να σας αποκαλύψω σε όλους με ποιο τρόπο ένας ταχυδακτηλουργός μπορεί να εμφανίσει ένα περιστέρι μέσα από ένα μαντίλι. Θέλετε όλα τα παιδιά? Ωραία. Μόλις τελειώσουμε από αυτή την υπέροχη γιορτή, όλοι θα πάμε στο σπίτι μας και θα πάρουμε ένα μαντιλάκι σε αυτό το μέγεθος. Δεν θέλω να πάρετε το μαντίλι της μαμάς και με κυνηγάει να με δίνει. Θα σταθείτε, παιδιά, μπροστά τον καθρέφτη σας και θα κάνετε πρόβες. Θα τεινάξετε το μαντίλι 1-2-3 φορές και μετά, παιδιά, θα το πάρετε στο χέρι σας και θα το κάνετε ένα κουβαράκι κάπως έτσι. Εάν το κάνω, παιδιά, το μαντίλι ένα κουβάρι, βγαίνει το περιστέρι από μέσα? Παιδιά, το περιστέρι δεν βγαίνει, γιατί εγώ κάτω από το μαντίλι κουνάω τα δάχτυλά μου να σας δώσω την εντύπωση ότι θα βγει κάτι το ζωντανό ή κάτι το πραγματικό. Επειδή πρέπει να ξέρετε όμως, μικροί και μεγάλοι, ένας ταχυδακτηλουργός δεν αποκαλύπτει ποτέ μα ποτέ τα μυστικά του. Λυπάμαι που δεν θα σας το αποκαλύψω, αλλά με αυτό εδώ το ωραίο κόκκινο μαντίλι θα σας αποχαιρετήσω, θα σας πω σε όλους γεια σας, φίλοι μου. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Εύχομαι η κάθε ημέρα στη ζωή σας να είναι μια μεγάλη γιορτή σαν και τη σημερινή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Ένα δυνατό χειροκρότημα.